έχω μία καλεσμένη που έρχεται πρώτη φορά στο καλοκαιρινό κοκτέιλ και χαίρομαι πάρα πολύ που τη γνώρισα και σήμερα από κοντά. Την κυρία Ιορδάνα Τουντσιάρη. Καλά το είπα. Τουντσιάρη, συγγνώμη. Έχω ένα θέμα λίγο με τα επίθετα μέχρι να τα μάθω. Δεν ξέρω αν το έχει κι άλλος κόσμος ή μόνο εγώ. Αρκετοί. Αρκετοί το έχουν. Ναι, λίγο με τις αρθρώσεις και τα λοιπά είναι ένα θέμα. Ψυχολόγος και θα μιλήσουμε για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, μου είπατε, για την αυτοεκτίμηση. Και μάλιστα εγώ ενθουσιάστηκα μόλις μου το αναφέρατε, γιατί πραγματικά είναι ένα θέμα που δεν το ακούμε να πολύ συζητιέται και είναι πολύ μες στη ζωή μας και στην καθημερινότητά μας. Ναι, είναι ένα θέμα που ενδιαφέρει πάρα πολύ τους ανθρώπους. Γιατί θεωρώ ότι το θέμα της αυτοεκτίμησης επηρεάζει ένας παράγοντας για το πόσο καλά πάνε οι σχέσεις. Οι διαπροσωπικές μας σχέσεις, οι συντροφικές μας σχέσεις, οι γονεϊκές μας σχέσεις, είναι και το κομμάτι της αυτοεκτίμησης του ανθρώπου. Και όταν λέμε αυτοεκτίμηση, λίγο να δώσουμε τον ορισμό, εννοούμε το πόσο νιώθει ο άνθρωπος ότι αξίζει, το πόσο εκτιμάει τις ικανότητές του, το πόσο αγαπάει τον εαυτό του. Γιατί για να μπορέσει να κάνει υγιείς και κατάλληλες σχέσεις, χρειάζεται να έχει μια καλή αυτοεκτίμηση. Κυρία Τουντσιάρη, αγαπάει ο σημερινός άνθρωπος τον εαυτό του? Τι λέτε εσείς με την μεγάλη εμπειρία που έχετε και την επικοινωνία σας με τους ανθρώπους? Καταρχήν, πάρα πολλά άτομα έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση. Πάρα πολλά άτομα. Τα οποία βέβαια πηγάζουν από τον τρόπο που έχουν μεγαλώσει, από την διαπαιδαγώγησή τους, από τα μηνύματα που έχουν πάρει από την οικογένειά τους. Από εκεί προέρχονται όλη η αυτοεκτίμηση του ανθρώπου, γιατί κανείς δεν γεννιέται με χαμηλή αυτοεκτίμηση. Η αυτοεκτίμηση του ανθρώπου φτιάχνεται. Οπότε έχει σχέση με την διαπαιδαγώγηση από τους γονείς αρχικά. Ναι, μπορεί το άτομο να γεννιέται με κάποιο DNA το οποίο να είναι ίσως ευάλωτο, αλλά εκεί πάνω χτίζει το οικογενειακό περιβάλλον και το τι προσωπικότητα θα αποκτήσεις είναι καθαρά από τα μηνύματα που παίρνεις από το οικογενειακό σου περιβάλλον και το πώς έχεις μεγαλώσει. Το παιδάκι με τους πρώτους ανθρώπους που έχει επαφή κυρίως είναι οι γονείς του. Οπότε οι πρώτες επιδράσεις είναι από τους γονείς. Άρα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Υπάρχουν όμως γονείς που δημιουργούν χαμηλή αυτοεκτίμηση στα παιδιά. Δηλαδή υπάρχει μια νοοτροπία. Τώρα δεν ξέρω αν ξεφεύγω από το θέμα μας. Όχι, γιατί θα μιλήσουμε και για τα αίτια της χαμηλής αυτοεκτίμησης. Θα μιλήσουμε λίγο και το πώς όποιος έχει χαμηλή αυτοεκτίμηση, τι κάνει, πώς βγαίνει μέσα σε σχέσεις, πώς σχετίζεται με τον άλλον. Και σε επίπεδο συντροφικό και σε επίπεδο γονεϊκό. Αν θέλετε να ξεκινήσουμε από τα αίτια. Όπως θέλετε εσείς. Εγώ τώρα προτρέχω και συγγνώμη αν έτσι παίρνω αυτή την πρωτοβουλία και αλλάζω τη σειρά των θεμάτων. Αλλά το πρώτο μισάωρο μας είναι δικό σας ολόκληρο. Οπότε έχουμε χρόνο για να το αναλύσουμε το θέμα άνετα. Ναι, γιατί είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα και ξέρω ότι είσαστε κι εσείς πολύ άσχολοι. Είχαμε να κλείσουμε το ραντεβού μας εδώ και πολύ καιρό το προσπαθήσαμε και έτσι ρυθμίσατε κι εσείς το χρόνο σας ώστε να μην έχετε κάποιο ραντεβού τώρα. Το εκτιμώ και σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για την κατανόηση. Απλά υπάρχει νοοτροπία ότι οι γονείς αγαπούν πολύ τα παιδιά τους και τα βλέπουν τα καλύτερα του κόσμου. Πώς γίνεται λοιπόν οι γονείς να κάνουν κάποιο λάθος, να το πω, εντός εισαγωγικών και έτσι να δημιουργηθεί σε ένα παιδί χαμηλή αυτοεκτίμηση? Εννοείται ότι οι γονείς αγαπάνε πάρα πολύ τα παιδιά τους και ό,τι και να γίνεται μέσα στους κόλπους της οικογένειας, αυτό σίγουρα γίνεται άθελά τους. Χωρίς να το. Άθελα, λοιπόν. Μπορεί να μεταφέρουν κάποια δικά τους παιδικά βιώματα, κάποιες ευαισθησίες δικές τους στο παιδί. Ο γονέας ο οποίος έχει χαμηλή αυτοεκτίμηση, αν και οι δύο οι γονείς έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση, πολύ πιθανόν αυτό να το πάρουν και τα παιδιά. Από τη στιγμή που δεν μπορούν να διδάξουν στο παιδί τι σημαίνει να έχει κάποιος υψηλή αυτοεκτίμηση, πρέπει να το έχεις αυτό για να το μεταδώσεις και στο παιδί. Τώρα, αν θέλετε λίγο να πάμε και στα αίτια για να δούμε λίγο πώς γίνεται ένα παιδί να μεγαλώσει και αργότερα να βγάλει χαμηλή αυτοεκτίμηση, καταρχήν οι γονείς πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί στο κομμάτι της σύγκρισης. Γιατί κάποιοι γονείς, άθελά τους βέβαια, συγκρίνουν τα παιδιά μεταξύ τους. Ή με άλλα παιδιά στο σχολείο. Τα παιδάκια της τάδε οικογένειας, για δες, κάνουν δουλειές, βοηθάνε τη μαμά, το ένα κάνει το παράλληλο. Ναι. Η σύγκριση δεν πρέπει να υπάρχει, γιατί μια είδους σύγκριση είναι ο αδερφός σου, το δωμάτιό του είναι πολύ τακτοποιημένο, το δικό σου δεν είναι. Ο αδερφός σου μου έφερε 19 και 20 στον έλεγχο, εσύ όμως μου έφερες 15-16. Και συνέχεια υπάρχει αυτή η σύγκριση. Ο αδερφός σου είναι πιο υπεύθυνος, εσύ πιο ανεύθυνος. Με αποτέλεσμα, αν γίνει αυτό για μεγάλο χρονικό διάστημα, για 10 χρόνια, πολύ πιθανό
πιθανόν το άτομο να αρχίζει σιγά σιγά να νιώθει ότι οι γονείς αποδέχονται και αγαπούν και εκτιμούν πιο πολύ τον αδερφό του παρά τον ίδιο. Με αποτέλεσμα να δημιουργούνται. Και τελικά γίνεται κακό. Ναι, γιατί ακριβώς βάλε τον εαυτό σου στη θέση του παιδιού του, το οποίο συγκρίνεται με τον αδερφό. Και είναι το παιδάκι εντός εισαγωγικών το κακό παιδάκι. Αυτό το παιδί, αν συνέχεια ακούει πόσο πολύ επιβραβεύεται το αδερφάκι του και όχι το ίδιο, πολύ πιθανόν να νιώθει ότι δεν έχει αξία. Πού είναι η αξία του? Άμα η αξία ενός παιδιού δεν τονιστεί από τους γονείς, άμα οι γονείς δεν αναγνωρίσουν το παιδί στα θετικά του κομμάτια, να πούν ότι και το ίδιο έχει κάποιες ικανότητες, κάποιες δεξιότητες, το πού τα καταφέρνει. Είναι καλό ένας γονέας να αναγνωρίζει το παιδί, όσο και να μην τα πάει καλά σε κάποιες περιοχές. Τότε από πού να έρθει η αυτοεκτίμηση του παιδιού? Αν ο ίδιος ο γονέας δεν εμπιστευτεί τις ικανότητες του παιδιού, τότε και το ίδιο το παιδάκι δεν ξέρει πώς γιατί να εμπιστευτεί αυτό το ίδιο τις ικανότητές του όταν θα μεγαλώσει. Από κάπου αυτό πρέπει να το πάρει για να το μάθει. Εξάλλου, ένα παιδί μπορεί να μην είναι καλό σε κάτι και να έχει ταλέντα άλλα. Δεν είμαστε όλοι για όλα. Μπορεί να μην είναι καλός μαθητής και να είναι καλό παιδί, καλή το παιδάκι με τα χεράκια του. Να είναι καλλιτεχνική φυσιογνωμία. Να μην είναι καλό στη μουσική, στο χορό, να είναι στη ζωγραφική. Να έχει μια τέχνη που δεν την έχουν κάποιοι άλλοι, την ξυλογλυπτική. Δηλαδή υπάρχουν τόσο πολλά πράγματα. Αυτό πρέπει να τονίζεται όμως από τους γονείς. Για παράδειγμα, κάποιος μπορεί να μην είναι καλός στο σχολείο, να είναι όπως ο επισκεφτής στη ζωγραφική, στη κολύμβηση ή στον αθλητισμό. Είναι καλά να τονίζεται. Και γενικά, τώρα, όταν ένα παιδί καταλαβαίνει ότι είναι αποδεκτό πιο πολύ το αδερφάκι του, πολύ πιθανόν να αρχίζει να βλέπει και το αδερφάκι του ανταγωνιστικά. Κάποιες φορές να το χτυπάει, να τον δέρνει και εκεί βγάζει το θυμό του. Με αυτόν τον τρόπο συμπεριφοράς των γονέων δημιουργούνται συναισθήματα θυμού. Και το παιδί μπορεί να είναι θυμωμένο και με τους γονείς και με το αδερφάκι, με αποτέλεσμα να ξεσπάει στον αδερφό του. Και αργότερα μέσα στις σχέσεις να τις ανταγωνίζεται τις σχέσεις, τις διαπροσωπικές, είτε τις φιλικές είτε και τις συντροφικές τις σχέσεις. Γιατί αυτό πηγάζει από την παιδική του ηλικία. Υπάρχουν παιδιά που όμως να έχουν μεγαλώσει σε ένα υγιή οικογενειακό περιβάλλον ως προς το θέμα της αυτοεκτίμησης, της διαπαιδαγώγησης κτλ. Και να επηρεάσουν άλλοι εξωγενείς παράγοντες ή οι άλλοι χώροι, το σχολείο, η εκπαιδευτική. Και το σχολείο παίζει μεγάλο ρόλο, αλλά νομίζω ότι η προσωπικότητα του παιδιού διαμορφώνεται μέσα από την οικογένεια. Αν έχει ένα σταθερό οικογενειακό περιβάλλον που του προσφέρει αγάπη, κατανόηση, που του προσφέρει θετικά συναισθήματα, τότε νομίζω ότι εκεί είναι η βάση. Δεν έχει δύναμη τόσο πολύ το εξωτερικό περιβάλλον που να χαλάσει την αυτοεκτίμηση του παιδιού, αν έχει πάρει καλά εφόδια από τους γονείς. Το δεύτερο που πρέπει να προσέξουν οι γονείς είναι τα ταμπέλες, να μην βάζουν στα παιδιά ταμπέλες. Όταν το λέμε στο παιδί ότι είσαι τεμπέλης, είσαι ανεύθυνος, είσαι ανυπάκουος, πολύ πιθανόν μετά το παιδάκι να αρχίσετε να συμπεριφέρετε τεμπέλης, και από πολλά παιδιά έχω ακούσει ότι έκαναν προσπάθεια να ικανοποιήσουν τους γονείς τους, δεν τους ικανοποίησαν τους γονείς τους και τελικά τα παράτησαν. Ερχόταν και μου έλεγαν τι να ικανοποιήσω εγώ τους δικούς μου, από τη στιγμή που όσες προσπάθειες και να κάνω δεν μου τις αναγνωρίζουν. Επομένως πάνε μετά στο στάδιο της παραίτησης. Ένας άλλος παράγοντας είναι αυτό που είπαμε, ότι να τονίζουν οι γονείς τα θετικά και όχι μόνο τα αρνητικά, γιατί κάποια άτομα τα οποία διακατέχονται από τελειομανία, οι γονείς που έχουν τελειομανία, θέλουν το παιδί τους να είναι τέλειο σε όλα. Με αποτέλεσμα να μην δίνουν σημασία στα θετικά και συνέχεια να κάνουν παρατηρήσεις στο παιδί και συνέχεια να το κάνουν έντονη κριτική. Με αποτέλεσμα όλο αυτό το πράγμα να το εισπράττει το παιδί ότι συνέχεια πρέπει να διορθώσει κάτι για να είναι αποδεκτό από τους γονείς, άρα να καταντήσει ένα παιδί που έχει και αυτό τελειομανία και να μην είναι ικανοποιημένο από τις επιτυχίες του. Γιατί έχει πάρει το μήνυμα ότι όλο και περισσότερο πρέπει να κάνω για να είμαι αποδεκτός, όλο και περισσότερο. Άρα η τελειομανία των γονέων που βγαίνει και προβάλλεται στα παιδιά είναι ένα πράγμα το οποίο αφήνει το παιδί ανικανοποιητό με τα κατορθώματά του. Γιατί έχει μάθει οι γονείς συνέχεια να τον κάνουν παρατήρηση, συνέχεια να το κάνουν κριτική. Δεν είναι ικανοποιημένοι με το 18, θέλουν 20. Δεν είναι ικανοποιημένοι από τον τρόπο συμπεριφοράς του, θέλουν να γίνουν ακόμη καλύτερο. Το δωμάτιο το συμμαζεύει, οι γονείς πηγαίνουν και βρίσκουν ατέλειες μέσα στο δωμάτιο. Επομένως θέλουν ακόμα πιο καλά πράγματα. Με αποτέλεσμα το παιδάκι όταν θα μεγαλώσει να έχει και το συναίσθημα του ανικανοποίητου συνέχεια. Εστιάζουμε περισσότερο στην παιδική ηλικία. Αποκλείουμε να αλλάξει η αυτοεκτίμησή μας όντας ενήλικες. Δηλαδή να μεγαλώσουμε σε υγιή περιβάλλον, να μην έχουμε πρόβλημα με τους εκπαιδευτικούς, το σχολείο, τους φίλους κτλ. Και στην
την ενηλικίωσή μας κάποια στιγμή στην πορεία της ζωής μας να υπάρξει κάποιος λόγος που να χάσουμε την αυτοεκτίμησή μας, να μην αγαπάμε τον εαυτό μας? Υπάρχει. Ναι, υπάρχει και αυτό, αλλά νομίζω ότι αν η βάση είναι καλή, αν αποκτήσει το παιδί μια υγιή αυτοεκτίμηση, από εκεί και πέρα έχει τον τρόπο να απαντήσει και στο σύντροφό του, το οποίο μπορεί να μην του φέρεται καλά, και στις διαπροσωπικές του σχέσεις και στις φιλικές του σχέσεις. Όποιος προσπαθεί στην ενήλικη ζωή να μας ρίξει την αυτοεκτίμηση, αν εμείς ήδη έχουμε ανεβασμένη αυτοεκτίμηση, μπορούμε να τον απαντήσουμε και κατάλληλα. Ενώ αν έχουμε ήδη χαμηλή αυτοεκτίμηση, αν και γνωρίσουμε έναν σύντροφο που έχει την τάση να μας εξουσιάζει, να ρίχνει την αυτοεκτίμησή μας για να προβάλλεται ο ίδιος ή για να επιβεβαιώνεται ο ίδιος, τότε ναι, μπορεί να μας την τσακίσει περισσότερο. Ναι, και μπορεί να μας την ρίξει ακόμη περισσότερο, με αποτέλεσμα το άτομο μπορεί μετά και να νοσήσει από κάποια κατάθλιψη. Όσο και δυνατές βάσεις είναι να έχει ένα άτομο, πολλές φορές είναι λεπτές οι καταστάσεις αγάπης συναισθημάτων που μπορεί να έχεις γερές βάσεις, αλλά επειδή αγαπάς πολύ ένα συγκεκριμένο άτομο, αυτό λίγο και ύπουλα να δουλέψει μέσα σου ώστε να χάσεις την αυτοεκτίμησή σου. Αλλά κυρίως είναι ότι αυτά τα άτομα που έχουν καλή αυτοεκτίμηση ξέρουν να απαντάνε σε ένα σύντροφο. Μπορεί κάποιος